Καλημέρα φίλες και φίλοι μου και λοιπά άλλα μυστήρια πλάσματα του πλανήτη αυτού. Από το όμορφο πάλι Εγκολσχάιμ, ξανά εδώ πέρα. Το κανάλι μας φράγκα δεν έχει να με πάνε σε κανένα Βερολίνο να βγάλω καμιά σοϊκή φωτογραφία ή κανένα σοϊκό βίντεο. Οπότε ξανά εδώ πέρα μαζί σας. Λοιπόν, ο Μήνας Παπαδάκης είμαι για την ενημέρωση της ημέρας να πούμε. Στο κράξιμο για τις γερμανικές συνήθειες μέρος δεύτερο. Λοιπόν, αυτό που σημαίνει με τα τσιγάρα εδώ πέρα είναι τραγικό, έτσι. Το φθηνότερο πακέτο στη γερμανική αγορά έχει 5 ευρώ και έχει μέσα 19 τσιγάρα. Δηλαδή, τι ακριβώς παίζει? Τα χαρτάκια δηλαδή είναι από αρχαίο πάπυρο, να πούμε, ο καπνός από το Γιβραλτάρ και τα φιλτράκια από τη Μονή Αγίας Γουαδελούπης, να πούμε, στο Τρινιντάν τον Πάκο. Και τελειώνουν και γρήγορα, έτσι. Μιλάμε τώρα μία τζούρα, 2 τζούρες τσιγάρο, αυτό είναι. Δεν διαρκεί άλλο, δεν είναι ένα έσχος. Ας πάμε σε κάτι πιο γλυκό. Γερμανίδες. Ποιος μαλάκας μου γράφει το κείμενο? Γλυκές Γερμανίδες. Η χώρα, να πούμε, του ευνοχισμού. Το πέσιμο στην ψύχρα, να πούμε. Ξανθιά τρομοκρατική οργάνωση, φίλοι μου. Όλες τις ξανθιές, όλες. Έμαθα όμως τι παίζει και με το μαλλί και με το χρώμα. Αυτές τώρα όταν τις βαφτίζουνε, τις βουτάνε σε νερό. Αλλά το νερό μέσα έχει Αγία Καθολική χλωρίνη. Και αντί για λάδι βάζουν οξυζενέ. Αυτό είναι τώρα έγκυρη πηγή, έτσι. Δεν λέμε μαλακίες να περάσει η ώρα. Τέλος πάντων, το αστείο βέβαια σε αυτό είναι όταν μιλάνε ρομαντικά. Λες και στην πέφτει ο Χίτλερ με περούκα. Η Χλίμπεριχ. Σιγά μωρή Κλινέξ να πούμε. Σχολή τα ριγέρι στην Ελλάδα, τελείωσες να πούμε. Τέλος πάντων, πάμε στα ποδοσφαιρικά της ημέρας να πούμε. 9 στους 8 Γερμανούς γίνεται. Μιλάνε για τσόντα αύριο. 3, 4, 5. Over κύριε. Τρέξτε στα ταμεία το ΠΑΠ. Πληρώνει λέμε. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, αυτό πρέπει να είναι το πρώτο τελευταίο βίντεο. Αύριο θα είναι το τελευταίο από εδώ πέρα. Καθώς στην Κυριακή το βράδυ ξανά πίσω στη Ροχάλα, στην Κόρνα, στο Μαλάκας. Αυτά από μένα να πούμε. Εικόνα και έχω πάλι στα στούντια του Καρδάσης Channel και τα λέμε αύριο. Να παρακαλέσω μόνο πριν κλείσουμε την παραγωγή να μου στείλει ένα κάμεραμαν, γιατί δεν μπορώ να κρατάω την κάμερα με το χέρι και ταυτόχρονα να μιλάω και να σας δείχνω την αντίθεση μεταξύ μπύρας και φραπέ. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας.